Απλά σχολίασε το δεν είναι. Τέρμα. Τέρμα. Άντε ρε άλλο Δημήτρη μια φορά. Μπράβο Θάνο. Μην είσαι offside. Πάσα. Ο Άκης αριστερό χαβ, Γένιο, Παπάλας. Πάμε θέσεις μας, έλα. Και αλλάζει τον Δημήτρη. Βουλιαρή, αλλάζει το μετάκι πάσα στη φανίλα και πάσα αριστερό μπαρ. Φιλός. Δεν ξέρω, μπορεί να αυτό, δεν ξέρω. Ξέρω την ώρα, αν θα έρθει. Ο Γιώργος. Ανοίξου, άλλαξε. Μπράβο Πέτρο. Έτσι μαρκάρω τώρα. Καλά, πήγαινε Σαράντο, έλα. Πιο δυνατά. Πιο δυνατά. Βουλιαρή, αριστερό μπακ. Μπράβο Άκη. Κάνε γκολ τώρα. Νίκο, διώχ' την μπάλα εκεί καλά. Έλα Παπάς. Μαριέ, χεπ. Μαριέ. Έλα Ουσελάς. Δώστε χέρια. 16 μπαίνει. Έλα Αγγέλε πήγαινε. Έλα Γκυζά, περίμενα αυτή ρε. Αυκάρτα. Έλα σκέπ. 13 με 9. Έλα Σαλό. 7-16. Σκέπ. Από εδώ βγαίνει και το χέρι. 16. Πάμε. 10-14. Παίζουν. Εντάξει. Πες γκουλ. Και ο τερματοφύλακας. Πάμε. Έλα Παφιλής. 1-15. Αριστερό μπακ. Πετρί, πήγαινε μέσα από τον Αχιστόλη. Φιλιππά, εκεί που είπαμε, με τον Πετρίδη, πάμε. Σαφίδη μόνος σου. Ρώση. Έλα ρε Πέτρο, Μανάση Φρίδα. Μπράβο Γιώργο. Θα το πίεσαι έτονε. Πιο καλά. Μυράκι, μπράβο. Πάλι Σαράντο πάλι. Μπράβο Μπουλ. Έλα Γιώργο, έλα. Μπράβο. Έλα πια. Δεν πειράζει πολύ γυρνά. Γρήγορα Κώστα. Γρήγορα. Πάμε, γυρίζουμε. Πάμε Πετρίδη. Ωραία. Μπράβο καλά ρε Πέτρο. Πάρε εκεί με το πιτσό. Καραμέρος. Θα θέσου, πήγαινε μέσα. Έχουμε δύο παίξεις από εδώ. Έλα εκεί, πήγαινε μέσα. Πάμε Αλέξη. Ωραία. Πιο καλά Σαράντο. Μην την πουλάς την μπάλα. Μπράβο Μπουλ. Μπράβο Άκη. Έλα ρε Κεφαλιά Κώστα. εκεί. Μπράβο. Και βγάλε μία τώρα. Μπράβο Άκη. Μπράβο Άγγελε. Πήγαινε Μπουλ, πήγαινε Μπουλ. Ό,τι κάνεις και πετάρεις, έλα. Έλα, ό,τι κάνεις και πετάρεις, έλα. Έλα, πετύχεις τώρα. Πάμε! Πάμε, δεν πειράζει. Μπράβο, Αποστόλη. Έλα ρε Σαράντο, πάρ' την μπάλα γρήγορα. Γιώργο. Δεν πάλι τι λέει και τι λέει αφήστο, εντάξει. Τι ξαμιλήστε. Τι λέει, ό,τι λέει, ό,τι θέλει, διαιτητής. Έλα πάμε. Κατέβα εδώ ρε Σμινιώτη, κατέβα εδώ να σε δει, είσαι κρυμμένος εκεί. Δέξε μια δυνατούνα σαν. Μπράβο, Αλέξη. Μπράβο, Γιωργάκη, κάτι δική σου Κιζά. Πολύ καλό. Ξαφίδης, έλα, ζήτησε μπάλα συνέχεια. Πήγαινε τώρα, ζήτησε μπάλα. Νικό.
Μιλιώτης, άλλαξε με τον Θανάση του Παπαδόπουλο. Έλα, ανεβαίνουμε, Αποστολή, ανεβαίνουμε. Πάρε γήπεδο Σωτήρη και παίξει και άκρα. Καλό. Ωραίος. Μπράβο, Σαράβη. Αγγελέ, πήγαινε, δεν έχουμε επιθετικό. Πήγαινε, πάμε. Μπράβο Νίκο, ήρεμα Σωτήρη. Ωραία. Να αλλάξουμε Αποστολή. Μπράβο. Απλά Μητσό. Πιο απλά Μητσό, Κιζά, παίξε ένα δύο. Θανάση, κατέβα λίγο πιο κάτω, πιο κάτω τώρα που είναι την μπάλα. Πίεσε! Πάμε να γυρίζουμε! Δεν πειράζει Αποστολία, δεν πειράζει, έλα! Έλα, πάμε, δεν πειράζει, παιδιά! Έλα, Πετρίδης, ανεβαίνουμε! Πάμε, Άκη, πίεσε! Πίεσε, Άκη, πίεσε, μπράβο! Ωραία! Ωραία, Μητσό! Μπράβο, Μπουλ! Ήρεμα, Νικόλα! Πιέζουμε εκεί, έλα! Κάτω ρε Σωτηράκη, κάτω μπάλα, έλα, κάτω μπάλα! Μπράβο, Άκη! Πάμε στην μπάλα, βέβαια! Φιλιππά! Σταματάζε, πάμε ρε! Μια πάσα κάτι στην πλάτη ήταν. Και μην Αποστολή! Πάρε γήπεδο Μπουλ! Πιέσαι τον! Καλό ρε Μπουλ! Μπράβο! Φιλιππά! Δεν είναι πια πρέπει, θα στρέχουμε μαζί με τον Πετρίδη, χάφισε! Έλα, Μπουλ. Πιο καλά ρε Πέτρο! Έλα Μπουλ, απλά, πάμε! Παίρνα, μπράβο! Μπράβο Αλέξη! Μπράβο! Έφυγε! Πάμε εδώ! Πάμε! Μια πάσα. Μπράβο Άγγελε! Μπράβο! Τι έπαθες? Μπάλα μες στην αιστεία. Πάντα γυρνώ στον φυλάκα, είναι έξω. Αν γίνει λάθος να βγει out η μπάλα. Πάμε Κιλός! Μπράβο Κιλός! Τι θα φταίει τώρα Δημήτρη? Σταμάτα, τι δουλειά έχεις? Εσένα έβρισε. Τι σου είπε δηλαδή? Όχι ρε. Το ταπί που είναι μέχρι εδώ στον καλαμένο. Για σταματήστε. Τι είπες το παιδί, αυτό έβρισε. Πρέπει να αλλάξει πότε ο ένας πότε ο άλλος θα φύγει. Πήγαινε πάρ' την μπάλα ρε Σαράβη, δικό μας είναι. Πήγαινε πάρ' την μπάλα. Πάρ' την μπάλα. Μείνε ψηλά Αγγελέ. Άκη, Νικολάκη τώρα βγήκε το 9, γι' αυτό παίζει, να του πω να το ξαναβάλει μέσα. Να το ξαναβάλει, Γιάννη, βάλει το 9 μέσα πάλι. Πετρίδης, αράουτ έχουν, να δω τι κάνετε με τον Φίλιππα εκεί. Φόβος είναι το χειρότερο πράγμα να ξέρεις. Κατάλαβες. Μπράβο, μπράβο. Κόνα πίσω! Φίλε, μία! Τάκι!
Πήγαινε μόνος και πήγαινε μέσα και πες. Απλά Φίλιππα. Μπράβο. Ωραία στήρι απλά. Μπράβο, γύρνα. Άλλαξε. Τα πόδια ρε Μίτσο. Το βοηθήρα που βλέπεις. Έλα. Μπράβο Γιώργο. Πάμε, ανεβαίνουμε ο Γιώργος, ανεβαίνουμε. Ζητάς Χρυσαφίδης. Αποστόλη, πήγαινε ζήτησε μπάλα και εσύ ρε. Πίεσε. Μπράβο Γιώργο. Πάμε, δικό μας είναι. Γιάννη το παιδί ρε. Πες μέσα ρε μία, πες μέσα. Έλα λίγο. Κύριε, φέρτε λίγο νερό. Γιατί πρέπει να φύγει. Γιατί. Κωστά, τώρα θα βγάλω τον 40 αλλαγή. Αυτός θα παίξει μπροστά. Πάμε πρώτη Φίλιππα. Μπράβο Αποστόλη. Βγαίνουμε να πάμε μπάλα. Πάμε Άγγελε. Ωραία Γιώργο, απλά Γιώργο. Καλό ρε Άγγελε. Κοίτα, Ελτσό. Έλα, ξύνα, τρέξε λίγο, πόσο περκίνη πάμε. Έλα, πάμε πρώτη. Ωραία το παίξω Νικό. Έλα Φίλιππα, γύρισε να πάρεις πρώτη μπάλα. Πάμε, την μπάλα βλέπουμε. Μπράβο Άκη. Πάμε πρώτη εμείς. Μπράβο Πετρίδης. Έντερε μια φορά. Άλλαξε το. Καλό. Μπράβο Άκη. Δεν πειράζει Άγγελε. Κοίτα. Πιτσό. Βάλα πάλι να βάλει γκολ. Εύκολο ρε. Ας το βάλει ο άλλος και θα μπράβο. Μπράβο Άκη. Για πάμε πρώτη. Πάρε, Μίτσο. Ωραίος, έλα, Σαλάτο. Μπράβο Αποστόλη. Κατέβασε τώρα. Μπράβο Αποστόλη. Μπροστά. Καλό. Μπράβο ρε Κίζα. Μπράβο Κίζα. Σαφίδη, σταματάει να μας βρει στο διευθυντή ρε και κάνουμε επίθεση. Ταράντο, έλα. Ρε. Κωστά. Κοιτάμε μπάλα. Θα το πας μέσα να αλλάξει. 8 με 12. Ξέρεις που θα σου πει. Γύρω πήγε. Έλα, πηδάμε πρώτη στην μπάλα. Έλα, Πέτρο. Έλα, Κόνος. Μην κοιτάσουμε την πρώτη μπάλα εκεί. Νίκο, εσύ κατεβάζεις, Νικόλα, έλα. Κατεβάζεις μπάλα, πάμε. Πάμε Άκη. Έλα Μπουλ. Εσύ παίζεις Μπουλ, έλα γρήγορα παίξε, έφυγε ο Άκης. Γρήγορα παίξε. Αντί να γελάς μπάλας και φύγε. Έφυγε ο Παπαδόπουλος, ρε. Μπράβο Ξαφίδης. Πάμε Άκη. Ωραίος, έφυγες. Πήγε. Μπράβο Γιωργάκη, μπράβο. Κάτσε πίσω. Πάρε εδώ. Έλα, στο κάνει άσχημισε. Δίκημα. Δικός σου, δικός σου. Πάρε. Ζήτησε Άκη. Πάμε πρώτη, έλα, Πέτρο. Κατέβασε ρε Μιτσό. Μία, Φίλιππε. Καλό.
Πάμε, πήγαινε πάνω στην μπάλα, πήγαινε στην μπάλα. Μπράβο, Άκη. Πολύ ωραία, μπράβο. Έλα πίσω, πίσω. Ζητάμε και ο Πετρίδης και ο Φίλιππας, ζητάμε μπάλα. Ρε Άκη, μην πες την τύχη ρε, κατέβα στην πάλιτσα, κάτι δική σου ρε. Άλλαξε. Μπράβο Αποστόλη, έλα ο Άκης παίζει μία. Καλό και αυτό. Πάρε γήπεδο, πάρε γήπεδο. Ωραία. Μπράβο. Έλα. Σηκών. Έλα ρε. Μπράβο Κιούλος. Αποστόλη, άνοιξε να πάρεις μπάλα αγόρι μου, έλα. Πάμε Νικό. Πέτρο ήρθε. Πάσα. Έλα, γυρίζουμε έτσι, μπράβο, έλα. Φίλιππα, πήγε θέση πας με το Αποστόλη. Πήγε θέση. Μπράβο Νίκο, ήρεμα, ήρεμα. Μπράβο. Ρε, Νικό, γιατί τον αφήνεις να πάει πρώτος σήκω το μπάλα κεφάλι και και κοίτα, πάμε πίσω τώρα θέση. Πάμε. εγώ, δικό σου, δεν είναι αυτό. Άντε, σήκω το κεφάλι σου. Μπράβο Σωτήρη. Ήρεμα Άκη. Μπράβο αγόρι μου. Μπράβο Μπουλ. Μπράβο ρε Μπουλ. Μπράβο Άκη. Πάμε Μπουλ, εσύ εκτελείς. Πάμε, έλα. Είναι δικό σου να πούς. Έλα, πιέστε, έλα. Κύριε, αυτόν δεν έχω. Αριστερό μπακ. Το Σωτήρη και στο Ξαφρίδι. Αλλαγές ρε. Πετρίδη, μαζί με το βοηθή να διάβει την κάρτα, πήγαινε. Γιώργο, έλα μέσα. Αποστολή, μαζί με τον Φίλιππα. Εντάξει, έχεις τον Νικόλα δεξιά σου. Πάμε Τσοπέι. Θα κατεβάσεις και θα σπάς μπάλα στους δύο που έρχονται. Πάνε πρώτοι. Μπράβο Σπυράκη. Και έλα θέση σου Μητσό. Βοηθήνας μέσα. Μα είναι από εκεί που με ενδιαφέρει. Άγγελε, μείνε ψηλά. Άκη, πήγαινε, Άκη, πήγαινε. Τσοπέι, έλα μπροστά. Πάρε παίκτη, Άκη. Μέσα είναι η μπάλα, ρε. Εκεί που είναι οι παίχτες κάνουν εσένα, εκεί πίσω. Μπροστά πάει η μπάλα. Έλα Νικό. Μπράβο, ρε μικρούλη. Ρε Μπουλ, κατέβα στην μπάλα ρε και παίξε γρήγορα. Άντε στην τύχη δύο φορές. Πίεσε Άγγελε. Μπράβο, Άκη. Ήρεμα, εσύ είσαι ήρεμα. Μπράβο Μπουλ. Απλά Φίλιππα. Μπράβο Αποστόλη πάλι. Μπράβο Γιώργο. Μπράβο Αλέξη. Έλα και ζήτησε μπαλά. Πες κατά μέτωπο, πες. Και δες. Μπράβο Μητσό. Ήρεμα, κατέβασε τη, μόνος σε. Και έχεις και βοήθεια.
Μπράβο! Μπράβο Τσοπέι! Κάνε γκολ! Μπράβο Άγγελ, δεν πειράζει! Μπράβο Τσοπέι! Ο Γκίζα εκτελεί! Γκίζα γκολ! Πετρίδης, έλα δεύτερο. Γιώργο, περιοχή να σουτάρει. Πήγαινε, δεν την πάλε και πήγαινε. Πήγαινε. Στη μαμά. Μην το ξεχάσει, εντάξει, πες τους βούσκες και το μαμά. Πόσα είπαμε 3 ο Δημήτρης. Εγώ στα εφημερινά έτσι θα το δώσω. Ένα αυτό, ένα αυτό. Γελάμε, αλλά βλέπετε τις αδυναμίες μας. Τι με νοιάζει, λες και στην τεμία είναι τώρα να με δει που παίζουμε στο κύμα, δεν κάνει. Κύριε Μαμίτσο, βάλε κάτω. Βγάλε τον Γιώργο. Κοίτα, ζεις το λίγο το παιχνίδι, άντε ρε, τρέξε λίγο, πες να κάνεις ένα γκολ, Δεν πειράζει, Τσοπέι, έλα! Απλά, Άγγελο που βλέπει. Μπράβο, Άγγελε. Καλό ρε, Γκίζα. Καλό είναι εδώ πίσω απέναντι ο πατέρας. Μόνος ένας αντιρρός πέρας τον έχει βάλει γκολ. Φοβάσαι. Να σου λέγα παίξε με μία, να παίζει με μία. Απλά σου λέω παίξε γρήγορα μόνος σου. Θα σου λέω κάτι τρίπλες, παίζετε με μία. Τον λέω παίξε με μία, κάτι τρίπλες. Σαφίδη, που λες και εσύ είχας να μίσου, Ήρεμα Γιωργάκη, ήρεμα, μπράβο αγόρι μου και βγες να πάρεις πάλι. Μπράβο Μπουλ, πιο σίγουρη πάσα όμως. Μπράβο Αλέξη. Ήρεμα. Να παίξει ο Μπουλιαρης, και ο Φίλιππας. Ζήτα Γιώργο, να βοηθηλάς. Καλό, ανέβα. Πετρίδης που είσαι. Μπράβο Τσοπέι. Πέρα μόνος σου, πήγαινε πάνω και πέρα μόνος σου. Μπράβο Γιωργάκη, απλά τώρα, απλά. Μπράβο. Άντε μια ώρα περιμένουμε να γυρίσεις ρε. Μπράβο Άκη. Εκεί πίεση στο αράουτ. Πίεση Άγγελε. Τι ώρα είπαμε το απόγευμα. Όποιος έρθει στο παρατέταρτο να φέρει και μαξιλάρι να κοιμηθεί. Άνοιξε Μπουλ τώρα να πάρεις. Ήρεμα Κιουλός. Δεν υπάρχει ούτε ενός εκατομμύριο. Έτσι. Αν έχεις μάθημα θα τα κυρώσει. Τώρα αφήσουμε το πόδι για το μάθημα. Τώρα δεν γυρνάς Γιώργο. Γιώργο, βοηθηλάς, άκουσα με λίγο. Είσαι έτσι, γιατί να παίξεις τον Μπουλ με μία, πάνω να μου γυρίσεις στο χώρο του κέντρου. Κοίτα μπάλα. Πάρε γήπεδο Φίλιππας, τον αντίπαλο και να παίξει άκρα ή μέσα τον Γιώργο. Έτσι, μπράβο. Μπράβο που μπροστά σου είναι, μπράβο. Το σίγουρο ρε, έχεις μια φορά μπροστά το Γκίζα, μόνος θέλει συνέχεια. Πάμε, Πετρέτη, πήγε θέση σου. Έλα, γυρίζουμε Άκη. Μπράβο Αποστολή, κατέβασε. Όπου βλέπεις. Πολύ καλό. Πήγε στην μπάλα. Μπράβο, Νίκο. Τον έχεις Μπουλ, πάμε. Έλα, Κάρο. Μπράβο Τσοπέι, μπράβο Μπουλ. Μπράβο ρε Γιωργάκη, πες. Πετρίδης, εσύ είσαι ελεύθερος μέσα στην περιοχή τώρα, πάμε. Άκη. Κιουλός. Αν πιάσεις παίζεις βολέ.
Το πήγε να πάρεις το 2 πίσω. Το 2 πήγε να πάρεις πίσω. Ήλος, πιάσει και παίξε μεγάλη. Παίξε Κιουλός, παίξε! Παίξε Νικόλα!